νιώθουμε πραγματικά υπερήφανοι. Συμμετείχαμε σε όλες τις πολιτιστικές δράσεις του Δήμου μας. Εκδήλωση Άσδα στο Περιστέρι, Λευκή Νύχτα, Πολιτιστικό Σεπτέμβρης, Χριστουγεννιάτικα δρόμενα και για πρώτη φορά παρελάψαμε στον τόπο μας. Αγοράσαμε 600 κιλά λάδι μαζί με τους άλλους συλλόγους της πόλης μας από το Ταμείο της Δεύτερης Εκδήλωσης Αλληλεγγύης, όλη μια αγκαλιά. Από το ίδιο ταμείο βοηθήσαμε σε δράσεις βοήθειας όποιους είχαν ανάγκη. Περάσαμε όμορφα με μέλη και φίλους, διοργανώνοντας εκδρομές και συναισθιάσεις. Πήγαμε στα Λουζά Πόζα, στο Δίστομο, στην Αρβανίτσα, κάναμε χωροεσπερίδες και τελικά τον μπαζάρ. Κορυφαίες στιγμές της περασμένης χρονιάς είναι ο εορτασμός της Παναγίας Αρβανίτισσας, όπου κατασκευάστηκε η ιερή εικόνα με έξοδα του συλλόγου και εορτάστηκε έτσι για πρώτη φορά στο Λεκανοπέδιο Αττικής. Το τρίτο αρβανίτικο αντάμωμα, με συμμετοχή συλλόγων από Αττική, Βιωτία, Ρούμελη, με σημαντική στιγμή την αδελφοποίησή μας με την Ένωση Υπηρωτών Ηλίου. Κάναμε τη μουσικοχορευτική παράσταση από το Μελί στο Μελίνα. Η προσπάθεια και ο στόχος μας να παράξουμε πολιτισμό και να προβάλλουμε τον τόπο και το Δήμο μας στέφθηκαν με επιτυχία, αποσπώντας θετικά σχόλια και συγχαρητήρια από τους παρευρισκόμενους και τους προσκεκλημένους. Όλα αυτά έγιναν με την προσπάθεια των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, των μελών του Χορευτικού, των μελών και φίλων της Ένωσης. Θέλαμε να αυξήσουμε τις δράσεις μας, να μεγαλώσουμε τη συμμετοχή σας. Μας βοηθάτε με τη δημιουργία των στολών, μας βοηθάτε με τη στέγαση, μας στηρίζετε σε κάθε προσπάθειά μας και γι' αυτό σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Το θέμα των φετινών ημερολογίων είναι συλλεκτικό. Είναι τα κοιμήλια του τόπου μας. Τα δικά σας κοιμήλια και σήμερα πρέπει να εξαντληθούν. Είναι σε μια τιμή 5 ευρώ και νομίζω ότι μπορεί ο καθένας να έχει στο σπίτι του 1-2 για να μπορούν να τα βρουν οι επόμενες γενιές. Και επειδή το χορευτικό είναι αυτό που μας δίνει την ευκαιρία να δηλώνουμε την παρουσία μας στις εκδηλώσεις, μια μικρή γεύση από χορούς και όχι μόνο αρβανίτικους, αλλά από όλη την Ελλάδα. Ας τους καμαρώσουμε.